δίνω τη χρυσάφυλλο. Με τη φτώχεια μου, τους βάλω την αυτοκρατορία και τον αυτοκράτορα. Έχεις τέτοιο ευρώ? Όλοι εσείς είστε πλούσιοι, ευτυχισμένοι. Ζήτω ο αυτοκράτορας μας, ο Ανδρώνικος. Ελεήστε με, Σκηνή. Βοηθήστε με. Τι να λέω. Το κράτος μας είναι το πλουσιότερο της οικουμένης. Η άνθησή του είναι κοσμοστατική. Το εμπόριο, η γεωργία, οι τέχνες, όλα ανθίζουν. Κι εγώ είμαι ανάξιος να συμμεριστώ την απέραντη ευδαιμονία που μας χαρίζει ο αυτοκρατοράς μας, ο Ανδρώνικος, αυτός που είναι πιο μεγάλος και από τον Κωνσταντίνο, και από τον Ιουστινιανό, και από τον Νικηφόρο Φωκά, και από τον Τζιμισκή, και από όλους τους κομβικούς. Ελεήστε με. Έχω να φάω μέρες. Έχω να δω μεροκάματα από πέρυσι. Σοφικάνους, να είναι από την πείνα και τα πλευρά μου από το ξύλο. Πώς με ανέχεστε, χριστιανοί, να σας δεζηλεύω με το χάλι μου. Δεν ακούτε τον Ανδρώνικο που σας λέει ότι ποτέ άλλοτε δεν ήσασταν έτσι πλούσιοι, έτσι καλοί, έτσι τέλειοι, έτσι υπέροχοι. Τέτοιο καμάρι της ιστορίας μας και παράδειγμα για όλο τον κόσμο. Μήπως δεν πιστεύετε τον αυτοκράτορά μας? Αχάριστοι, κακόπιστοι, ανικανοποίητοι Έλληνες. Πότε άλλοτε είδατε τόσα καλά. Θυμηθείτε επιλύσμονες πως ήταν η αυτοκρατορία μας πριν έρθει ο Ανδρώνικος. Είχαμε γίνει Σόδομα κι εγώ, μωρά. Η γη δεν έβγαζε ούτε χαμομήλι. Η θάλασσα δεν έκανε ψάρια. Ο ήλιος είχε γίνει άφαντος, έβρεχε διαρκώς. Οι πολίτες, άνεργοι όλοι και αδεπεσκέδες, καθόντανε στα κατηλιά και κάνανε σχέδια πώς να καταστρέψουν το κράτος. Οι νέοι μένανε αγράμματοι. Οι φοιτητές μαζεύονταν στα πανεπιστήμια και κουτσομπολεύανε την κοινωνία. Οι δημόσιοι λειτουργοί ξαπλώνανε στα γραφεία τους και παίζανε πρέφα, ζάρια και ξύλο. Άμα ο στρατός, αυτός την είχε αράξει στους στρατώνες. Έπαιζε χαρτιά και δεν έκανε τίποτα άλλο. Ήρθε όμως ο Ανδρώνικος και τα φτιάξε όλα. Και σας έκανε ανθρώπους και δημιούργησε κράτος. Ο Ανδρώνικος. Θα μου δώσετε τώρα μία ελεημοσύνη. Είμαι χριστιανή, το καταλαβαίνετε. Βυζαντινά σας μιλάω. Αν σας ενοχλεί που λέω την αλήθεια, πληρώστε με τουλάχιστον επειδή έχω το θάρρος της γνώμης μου. Ότι λέω ελεύθερα και με τον τρόπο μου αυτό που νιώθω και που νιώθετε. Και που εγώ το λέω, ενώ εσείς το πουλώνετε. Πάλι δεν συμφωνείτε? Δηλαδή, τι θέλετε να κάνω, χριστιανοί? Πώς θέλετε να βγάζω το ψωμί μου? Άλλο δύσκολο επάγγελμα, υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Η αυτοκρατορία γέμισε ζητιάνους. Την αλήθεια την ξέρουμε όλοι. Δεν συγκινεί πια κανένα. Αν δεν βρεις το δικό σου αλόκοτο να πεις, δεν γυρίζει ούτε στραβός να σε κοιτάξει. Λες τα σίκα και τη σκάφη, είσαι βαγιάτικος. Λες κάτι αλόκοτο, όλοι κρυφοκοιτάνε και χαμογελάνε. Αλλά ως εδώ και μη παρέχει. Άγιοι πάντες, έχουμε μπει σαν διέξοδο. Ο Ανδρώνικος. Μπράβο, Χριστίνα.